Χελώνος επιτίθεται σε Σπορτέξ. Αυτοκτονεί με το Σπορτέξ. Λάκα ρε. Εδώ κοίτα συνεχόμενα. Έλα, ρίξε άλλη μία. Τι έχεις Όχα, στο μπατζάκι πάει τώρα. Αμάν. Έλα, ετοιμάζεται. Με τοπική να κάνει. Δεν πάνε αυτά τα δίσκα. Έλα, Έτοιμος. Χελωνάκια. τι κάνει να πάρει αυτός. Τι θα ζέψει. Θα κάνει και στην πέτρα. Μπα. Άστον. Άλλαξε διαδρομή. Αμάν, στη φτέρνα σου πάει τώρα. Άστον να δούμε ρε Τι παιδί. λες τι κάνει ρε. Να πάρει πάμε. Περίμενε μαμά, περίμενε. Τι να παίρνει. Περίμενε. Μπαμπά, ξύγιζε. Μπαμπά. Ετοιμάζεται. Περίμενε. Έλα. Μπαμπά. Έλα, άλλη μία. Πα. Πότε είναι έτοιμος. Κοίτα εδώ. Σε πατώθηκε άλλο. Μα τράβω το αυτό που μου δαγκώνει τα πόδια. Κουτουλάει ρε αυτός. Εδώ, με το δικό σου έχει τρελαθεί το παπούτσι. Φύγε τώρα. Άντε.